Αριστερά. Κόψε αριστερά, μπράβο. Δεν το κόβεις ευθεία. Γάμω την Παναγία. Τραβώθηκε αυτό. Κάτσε. Ήταν το όνειρό μου, πες με στα βάτα. Πώς θα γίνει τώρα ρε μαλάκα. Πώς θα γίνει. Κάτσε. Θα πάτε καλά ρε. Αυτός παρθιά άνθρωπος. Με τους αλήθεια και μονοπάτω. Δεν το κόβεις ευθεία εδώ πέρα. Καλύτερα να τραβήσουμε τον κόκο χτύπησε μαλακά. Όχι. Τι έχει το χέρι σου εκεί. Τι έχει. Πού κάνει το χέρι σου εκεί. Ας το μηχανάκι μπορεί να το κάνουμε σε μηχανάκι. Γιατί έχει αυτή αυτό κάτω εκεί στη Βιτζίνια. Σούπι για τη Βιτζίνια, να θυμάσαι. Πάτα. Ωραία, εντάξει. Έχω διπλά διαφορικά και κινητήρα του. Ρε γιατί έπαιζε πέρα, αυτό είναι πολύ βατό. Είναι πολύ εύκολο. Για κοίτα. Αλλά πως βγαίνει, είναι σαν μπάι. Μου κατάληξε. Ξέρεις και στον πόδι θα το γιώργο Γιάννη, κοιτάς. Πάει το παιδί μου ρε. It's recording. Μην έρθει πέρα. Κάτσε. Του σύμπλου μηχανάς μόνο. Μισό. Τώρα δεν χύνει τη βιτζίνα, παιδιά. Δεν σου κάνω να πω. Η βιτζίνα δεν χύνεται. Την έχω. Πώς θα το φέρετε τώρα. Θα το τραβήξω όλο κάτω να έρθει σένα εκεί. Πιο βατό είναι. Αφού εδώ πρέπει να κόψουμε τα βάτα ρε. Εγώ πως δεν μπορώ να σκύψω. Πρέπει να κόψουμε τα βάτα, δεν περνάει εδώ. Άμα τους κόψεις λίγο τους στάθουμε ακριβώς. Έλα. Φύγετε μετά θέλω κανένα. Έλα, καλά λέει, ρίξ τον κόλλο πίσω. Ρε παιδιά, εγώ να σας πω ένα πράγμα.